Σημειωθεί η κατάσταση του πεζοδρόμιου. Εδώ που είναι ελεύθερο. Κοίτα τώρα εδώ πεζοδρόμιο. Κατά τα άλλα είπαμε. Βάζουν λεντάκια φωτιστικά με LED κάτω από κολόνες φωτισμού. Κοίτα εδώ πεζοδρόμιο. Κοίτα εδώ πεζοδρόμιο. Αυτό το πεζοδρόμιο θα μπορούσε κάλλιστα να διαμορφωθεί σε ποδηλατόδρομο και πεζόδρομο μαζί διπλής χρήσης. Να δείχνει πεζοδρόμιο, ποδηλατόδρομος, διάδρομος πεζών. Το πεζοδρόμιο έχει εκφυλιστεί σαν λέξη. Είναι ένα... Ο δημόσιος χώρος είναι τουλάχιστον 2,5 μέτρα. Αυτά. Θα μπορούσε στη μέση να έχει μια ωραία λωρίδα ποδηλατόδρομου, κάποια κολονάκια. Αυτοί όσοι είχαν δικαίωμα να οριζόντουσαν η θέση της άπλωσης, όσοι δεν είχαν να παίρνανε τον. Λίγη ομορφιά δεν βλάπτει ρε παιδί μου. Αδιαφορία. Τα λεφτά που παίρνετε φιλαράκι είναι πάρα πολλά. Όλο το κράτος. Φορολόγηση ζητάτε. Αλλά τι δίνετε είναι το θέμα. Αυτά.